Taekwondo. Το Zumba είναι μια πρωτοποριακή μορφή άθλησης που συνδυάζει έντονο χορό και ασκήσεις για όλο το σώμα και μέχρι σήμερα μετρά 12 εκατομμύρια φανατικούς φίλους σε όλο τον κόσμο. Zumba. Δεν είναι μόνο γυμναστική, δεν είναι μόνο χορός, δεν είναι μόνο μουσική. Είναι το πιο ξέφρενο πάρτι που χαρίζει ευεξία, σμιλευμένο κορμί και πάνω απ' όλα διασκέδαση. Στο κλειστό γήπεδο του Taekwondo στο Φάληρο διοργανώθηκε το πιο μεγάλο Zumbathon στην Ελλάδα. Ένας μαραθώνιος Zumba διάρκειας 3 ωρών, όπου οι φίλοι του πιο σύγχρονου τρόπου εκγύμνασης είχαν την ευκαιρία να ακολουθήσουν τους εξειδικευμένους εκπαιδευτές στις διασκεδαστικές και γεμάτες ρυθμό και ένταση χορογραφίες. Πολύ απολαυστικός χορός, είναι χαλαρός και έντονος, γιατί σου βγάζει πολλή ενέργεια, έτσι ξεδίνεις και ξεχνάς τα πάντα. Είναι φανταστικό, είναι υπέροχο, είναι ένα μάτι, απολαυστικό, χαλαρωτικό. 30 πιστοποιημένοι εκπαιδευτές, Zumba instructors όπως αποκαλούνται, έδωσαν το σύνθημα για να ξεκινήσει το πιο ευχάριστο και ταυτόχρονα αποτελεσματικό πρόγραμμα fitness που συνδυάζει Latin, Salsa, Mambo και άλλους ξεσηκωτικούς ρυθμούς. Από το 2001 που ξεκίνησε μέχρι και σήμερα, το Zumba έχει αποκτήσει περισσότερους από 12 εκατομμύρια φανατικούς φίλους σε 125 χώρες. Τώρα και στην Ελλάδα, οι φίλοι του Zumba έχουν τη δυνατότητα να κάψουν μέχρι και 1000 στεροίδες την ώρα, χορεύοντας αλλά παράλληλα γραμμώνοντας το σώμα τους. Ο κόσμος έχει έρθει εδώ για να ξεχαστεί, να χορέψει, να ξεχνιαστεί, να διασκεδάσει. Και έχει εκατοντάδες κόσμο από πίσω, όλοι χορεύουν και είναι στο ρυθμό του Zumba. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Αντέρα για την υποστήριξη και για την ενίσχυση της καλής φυσικής κατάστασης. Το μεγαλύτερο Zumbathon είχε και φιλανθρωπικό χαρακτήρα, αφού τα έσοδα θα διατεθούν στη στέγη Φιλέων Άγιος Αλέξανδρος του Παλαιού Φαλήρου. Παρά το έντονο χορευτικό χαρακτήρα της άσκησης, η αίσθηση που αφήνει το Zumba είναι εκείνη της ευεξίας και της δημιουργικής εκτόνωσης.